Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε καλοκαιρινό φαγάκι, η Mamba LD. Πανεύκολο και πεντανόστιμο. Πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Εδώ έχω 4-5 μελιτζάνες φλάσκες. Έτσι, αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να κόβουμε το πάνω μέρος. Κόβουμε στη μέση. Με ένα μαχαιράκι χαράζουμε. Και τις βάζουμε σε ταψί. Ανάψτε το φούρνο σας 200 βαθμούς αντιστάσεις να προθερμαίνεται. Εφόσον τις κόψαμε, κάνουμε αυτό το πράγμα. Έτσι, ανοίγουμε λιγάκι. Εννοείται ότι μπορείτε να τις κάνετε και τηγανιτές, αλλά αφού έχουμε τη δυνατότητα να τις κάνουμε στο φούρνο, μιας και θα τον ανάψουμε, γιατί να μην τις κάνουμε στο φούρνο. Λοιπόν, ανοίξαμε, ψεκάζουμε με ελαιόλαδο. Το ραδάκι μας θα πάει παντού έτσι και αλλιώς. Βάζουμε λίγο πιπέρι, λίγο αλάτι, λίγη καπνιστή πάπρικα. Μπαίνουνε φούρνο στους 200 βαθμούς αντιστάσεις στη μέση του φούρνου σας μέχρι να φτιάξουμε την υπόλοιπη συνταγή. Θα σας πάρει γύρω στα 25 με 30 λεπτά περίπου να ψηθούν οι μελιτζάνες. Σε ένα τηγάνι θα βάλω ελαιόλαδο. Θέλουμε να καλύψουμε τον πάτο του τηγανιού, έτσι και λίγο παραπάνω. Γύρω στα 130-140 γραμμάρια. Εδώ έχω μία κόκκινη πιπεριά γλυκιά και 4 κρεμμύδια κομμένα σε φέτες. Ανάβω τη φωτιά μου, θα βάλω και 4-5 σκελίδες σκόρδο και θα περιμένουμε τώρα να σοταριστούν. Έτσι θέλουμε να μαραθούν καλά. Έχουν ξεκινήσει και σοτάρονται. Έτσι θα σας πάρει χρόνο, γύρω στα 15 λεπτά. Θέλουμε να μαραθούν καλά τα κρεμμύδια μας, για να μπορέσουμε να γεμίσουμε τις μελιτζάνες. Εντάξει, 10 λεπτά μετά θα βάλω πιπέρι, αλάτι, θα ανακατέψω. Μην βιαστείτε να βγάλετε τα κρεμμύδια από το σοτάρισμα. Έτσι θέλουμε να είναι μαλακά, γιατί το φαγητό μας στην ουσία είναι έτοιμο. Απλά θα μπει στο φούρνο για να δέσει η σάλτσα, η μελιτζάνα και τα υπόλοιπα υλικά. Λοιπόν, είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Ακούτε, έχει αλλάξει ο ήχος. Σε αυτό το σημείο θα βάλω 2 κουταλιές της σούπας πελτέ. Προαιρετικά μπορείτε να βάλετε λίγη ζάχαρη, έτσι, μισό κουταλάκι του γλυκού, μην φανταστείτε. Συνεχίζουμε το σοτάρισμα για 1 λεπτό ακόμα και θα βάλω τώρα και σάλτσα φρέσκια. Εγώ έχω δική μου, έτσι, είναι γύρω στα 200 γραμμάρια. Χαμηλώνω λίγο τη φωτιά μου. Εδώ έχω μαϊντανό. Ωραία, θα φυλάξω και λίγο για το τέλος. Ψιλοκόβω καλά. Θα το βάλω και αυτό μέσα. Θα ανακατέψω. Θα σκεπάσω και θα αφήσω για 5 λεπτά να δέσει η σάλτσα μου. Οι μελιτζάνες μου είναι έτοιμες. Αυτό που έχετε να κάνετε είναι με ένα κουτάλι θα πιέσετε, να δημιουργήσετε μία φωλιά και αφού έχουμε φτιάξει όλες τις μελιτζάνες μας θα πάρουμε από το κρεμμύδι και θα το βάλουμε πάνω στις μελιτζάνες. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Έτσι, βάλτε γέμιση, μην την λυπηθείτε, δώστε της ύψος, λίγο πιπεράκι. Ωραία. Πάμε να βάλουμε τώρα και ντομάτα και πάμε για φούρνισμα στους 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω, έτσι, μέχρι να δέσει και να κάνει μια ωραία κρούστα από πάνω.
Το φαγητό μας είναι έτοιμο, έτσι μισή ωρίτσα ήθελε ψήσιμο, στους 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Να μελώσει το φαγητό, κοιτάξτε και έχει βγάλει και πολύ ωραίο ζουμάκι, το οποίο μπορείτε να βουτήξετε το ψωμάκι σας. Σίγουρα το έχετε δει στην αρχή σερβιρισμένο, οπότε μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις και άλλη μια ομάδα μαγειρικές απολαύσεις Γιώργος Ζόλης, και θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο, μια νέα συνταγή. Γεια και χαρά σας!